Γράψε μας τι ώρα βλέπεις αυτό το βίντεο. Ποια ήταν η στιγμή που είπες «Α, οκ, αυτό δουλεύει τελικά». Ήξερα από την αρχή ότι δουλεύει, αλλά τις πρώτες 19 μέρες που έβγαλα 1.500 ευρώ, εκεί κατάλαβα ότι αξίζει να δώσω παραπάνω. Τι δεν βλέπει ο κόσμος πίσω από τα story. Δεν βλέπει πόση δουλειά μπαίνει actually πίσω από ένα account, πίσω από stories, πίσω από post, πίσω από τα πάντα. Ποιο ήταν το πιο κουλό μήνυμα που σου έχουν στείλει για τη δουλειά σου? Ένας ξάδερφός μου, ο οποίος νόμιζε ότι μου δίνει συμβουλές, αλλά το μόνο που έκανε είναι να κρίνει αυτό που κάνω. Ξάδερφε, εάν βλέπεις αυτό το βίντεο, Μην κρίνεις από τα like. Κρίνει από την ποιότητα. Ποιο είναι το μεγαλύτερο στερεότυπο που έχεις ακούσει πάνω σε αυτό που κάνουμε? φυσικά το ότι είναι scam, δεν πετυχαίνει, δεν δουλεύει. Cancel. Yes. Αν σου έδιναν 1.000 ευρώ, τι θα έκανες για να ξεκινήσεις από την αρχή? Δεν θα δεχόμουν τον deal, θα τα έδινα τα 1.000 ευρώ σε αυτόν για να ξεκινήσει αυτός. Αν μπορούσες να πεις μια αλήθεια σε κάποιον που θα ξεκινούσε τώρα, τι θα του έλεγες? Θα του έλεγα ότι το μεγαλύτερο εμπόδιο που θα συναντήσει δεν θα είναι η παραγωγικότητα της δουλειάς, αλλά να χτίσει actually τον εαυτό του. Σωστά. Αναστασία, πώς νιώθεις όταν βλέπεις άτομα στην ηλικία σου να τα παρατάνε χωρίς καν να δοκιμάσουν? Νιώθω ότι χρειάζεται να βάλω περισσότερη δουλειά προσωπική στην επιχείρησή μου και στον εαυτό μου, ώστε να τους δείξω το δρόμο και να τους βοηθήσω. Πάμε στην πιο κρίσιμη ερώτηση. Αν είχες 5 δευτερόλεπτα να εξηγήσεις αυτό που κάνουμε, τι θα έλεγες? Μοιράζουμε ελπίδα. Πάμε και στην τελευταία ερώτηση. Πάμε. Τι πιστεύεις ότι φοβούνται οι περισσότεροι νέοι σήμερα στο να ξεκινήσουν κάτι δικό τους? Θα έλεγα η αποτυχία, αλλά δεν φταίς εσύ, φταίει το σύστημα, το σχολείο που μας έμαθε να λειτουργούμε με αυτόν τον τρόπο.